σήμερα αποφεύγει και μια πάρα πολύ μεγάλη τραγωδία, γιατί όπως ξέρετε και όπως βλέπετε, η βιοκλινική είναι μια οχταόροφη κλινική, στην οποία νοσηλεύεται ένας πολύ σημαντικός αριθμός αρρώστων. Συγκεκριμένα, σήμερα νοσηλευόντουσαν μέσα ή ήρθαν για μικροεπεμβάσεις 70 άτομα. Αν σκεφτείτε ότι το πρωτοπροσωπικό τουλάχιστον 20 γιατροί είναι μόνο στα χειρουργεία και το υπόλοιπο νοσηλευτικό διοικητικό προσωπικό, το οποίο δούλευε, αλλά και αυτοί που ήταν σε αργία ή ρεπό ήρθαν για να βοηθήσουν, καταλαβαίνετε ότι ήταν πολύ μεγάλος αριθμός αυτών που βρισκόντουσαν μέσα στην κλινική. Ευτυχώς είχαμε Άγιο και δεν έγινε κάτι. Θέλω να εξάρω την ετοιμότητα της περιοδευτικής, σας τα είπε ο διοικητής του ΕΚΑΒ, 6 ασθενοφόρα του ΕΚΑΒ, από τον οποίο 2 κινητές μονάδες ήταν στον τόπο του συμβάντος και 2 μηχανές του ΕΚΑΒ. Το Κέντρο Επιχειρήσεων Υγείας έθεσε σε ετοιμότητα άμεσα όλα τα νοσοκομεία της πόλης εκτός από τα επιμερέματα, ώστε αν υπήρχε ανάγκη να διακομιστούν εκεί οι ασθενείς. 2 μόνο ασθενείς με ελαφρά αναπνευστικά προβλήματα μεταφέρθηκαν στο νοσοκομείο Παπαγεωργίου. Μία ασθενής η οποία ήταν ετοιμόγενη επίσης στο Παπαγεωργίου και ασθενής η οποία είχε κάνει μία μικροεπέμβαση εδώ στην κλινική μεταφέρθηκε με το ΕΚΑΒ στην κλινική κλινική γέννηση. Να ευχαριστήσω και εσάς για την συμπαράστασή σας και για την συμπεριφορά σας. Εύχομαι όλοι να είναι καλά και να περάσουν ακόμη και το ψυχολογικό τραύμα το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, υπάρχει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Πολύ γύρω στο 100 άτομα έχει γίνει τώρα μέσα στην κλινική.